Θέμα 19. Μέρος Α. Κλείνοντας ραντεβού στο νοσοκομείο. Ακούστε έναν διάλογο μεταξύ μιας γυναίκας και της υπεύθυνης για τα ραντεβού στο νοσοκομείο και επιλέξτε τη σωστή απάντηση στις ερωτήσεις που ακολουθούν. Ιπποκράτειο νοσοκομείο λέγεται. Καλημέρα, θα ήθελα να κλείσω ένα ραντεβού. Μάλιστα. Για ποιο τμήμα παρακαλώ? Μάλλον παιδιατρικό ή παθολογικό. Θέλω να κάνει ένα εμβόλιο η κόρη μου. Πόσων ετών είναι? Θα κλείσει τα 14 τον Ιούνιο. Μάλιστα. Θα πρέπει να τη δει παιδίατρος. Ποια μέρα θέλετε? Προτιμώ Δευτέρα ή Τρίτη, αλλά απόγευμα. Δυστυχώς Δευτέρα και Τρίτη δεν υπάρχει γιατρός το απόγευμα. Σας βολεύει η Πέμπτη? Τι να κάνουμε, Πέμπτη. Μετά τις 6 παρακαλώ. Μάλιστα. Πέμπτη, 12 του μήνα, στις 6:30. Είναι καλά? Οκ, την Πέμπτη. Το όνομά σας παρακαλώ. Μέρος Β. Οι 3 μοίρες. Ακούστε ένα κείμενο από μια εγκυκλοπαίδεια για τις 3 μοίρες και σημειώστε στον πίνακα με χ τις σωστές και λάθος προτάσεις. Οι 3 μοίρες ήταν θεότητες της αρχαίας ελληνικής μυθολογίας και παρουσιάζονταν συνήθως ως 3 γυναικείες μορφές. Το νήμα που κρατούσαν στα χέρια τους συμβόλιζε την ανθρώπινη ζωή, δείχνοντας πόσο μικρή και αδύναμη μπορεί να είναι. Οι μοίρες είναι οι δυνάμεις που ευθύνονται για τα καλά και τα κακά της ζωής του κάθε ανθρώπου, από τη γέννηση μέχρι το θάνατό του, και σε αυτές υπακούουν μέχρι και οι θεοί. Σύμφωνα με την ελληνική μυθολογία, η Κλωθό ήταν η μεγαλύτερη που έφτιαχνε το νήμα της ζωής. Δεύτερη ήταν η Λάχεση που μοίραζε τους κλήρους με το τι θα τύχει στον καθένα. Ενώ η τρίτη, η Άτροπος, ήταν αυτή που έκοβε το νήμα της ζωής. Η λέξη μοίρα παράγεται από το ρήμα μοιράζω, που σχετίζεται με το τυχαίο και το ασήμαντο τόσο της ανθρώπινης ζωής όσο και της ευτυχίας ή δυστυχίας του κάθε ανθρώπου κατά τη διάρκεια της.